Ας πούμε λοιπόν τώρα σε ένα, ας το πούμε, διαστημόπλιο, αστρόπλιο, όπως θέλετε πέστε το. Εν πάση περιπτώσει, ας αφήσουμε τη φαντασία μας να δουλέψει και μαζί με τον καθηγητή του Πολυτεχνείου, τον δάσκαλο του Πολυτεχνείου, τον κύριο Κοραμιτζόπουλο, να φύγουμε για το διάστημα, να φύγουμε σε αυτόν τον κόσμο που πάει εκείνος και συναντάει διάφορα πράγματα, διάφορες εικόνες και διάφορα όντα και συνομιλεί και μαζί τους. Πραγματικά είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Εγώ διεύθυνα μια εταιρεία του Λάτσι και κάποια αυτή τη στιγμή μου ήρθε η ιδέα να τα παρατήσω και να ασχοληθώ με τη ζωγραφική. Αποφάσισα λοιπόν να σταματήσω, να χάσω πολύ σημαντικές αμοιβές και μετά έπεσα με τα μούτρα στη ζωγραφική. Για να ζωγραφίσω έμπαινα σε βαθύ διαλογισμό και άρχισα να φαντάζομαι ότι φορώ το κεφάλι κάποιου ζωγράφου του μέλλοντος και ότι πηγαίνω σε άλλους πλανήτες και ζωγραφίζω εκεί ό,τι βλέπω. Και έτσι βγήκαν αυτά τα έργα. Προσπαθώντας να κάνω αυτό, κάποια στιγμή προς μεγάλη μου έκπληξη αισθάνθηκα τη συνειδητότητά μου να φεύγει από το σώμα μου και να πηγαίνει κάπου μακριά. Την πρώτη φορά που συνέβη συνειδητά, είχατε ακούσει, είχατε διαβάσει και μπήκατε σε μια διαδικασία να το πετύχετε ή έτυχε? Όχι, να γίνει? Έτυχε να γίνει, απλώς βρέθηκα κάπου ψηλά στον ουρανό, αισθάνθηκα πολύ ωραία, αλλά χωρίς τίποτα περισσότερο. Κατόπιν τούτου αποφάσισα να το εκμεταλλευτώ για να έρθω σε επαφή τουλάχιστον με τα τοπία τα οποία ζωγράφιζα. Μετά από πολλές προσπάθειες αυτό συνέβη και βρέθηκα σε κάποιο πλανήτη και κάποια στιγμή το άσχημο είναι ότι δεν γίνεται όποτε το θέλω εγώ, αλλά όποτε το θέλει εκείνο. Κάποια στιγμή λοιπόν ήρθα σε επαφή εκεί με διάφορα όντα και συγκεκριμένα σε ένα πλανήτη των Πλιάδων και άρχισα αμέσως να κάνω ερωτήσεις. Οι απαντήσεις μου ερχόταν από το υποσυνείδητό μου, δηλαδή δεν είχα απαντήσει σε κάποια γλώσσα, αλλά ερχόταν από το υποσυνείδητό μου. Και άρχισα λοιπόν να τους βομβαρδίζω με ερωτήσεις πώς είναι η ζωή εκεί, πώς ζουν, τι κάνουν, πώς τρέφονται, πώς πολλαπλασιάζονται και όλα αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω ακόμη και τώρα αν αυτό είναι κάτι που συνέβη πραγματικά ή είναι αποτέλεσμα μιας υπεραισιόδοξης φαντασίας μου. Διότι μου είπανε πάρα πολλά πράγματα για το πώς θα είναι η γη όταν το 2012 μπούμε στην πέμπτη διάσταση, είτε το θέλουμε είτε όχι, και πολλά από αυτά τα θαυμαστά πράγματα που συμβαίνουν στους πλανήτες τους θα αρχίσουν να συμβαίνουν και σε εμάς. Τι είναι αυτό που σας έχουν διηγηθεί και που σας έχει εντυπωσιάσει ως άνθρωπο και κάτοικο αυτού του πλανήτη, γιατί μιλάμε πια ότι έχετε επαφές με κατοίκους άλλων πλανητών? Είναι η ζωή τους που διαρκεί όσα χρόνια θέλουν, δεν υπάρχουν αρρώστιες, είναι υγιείς, η θέλησή τους, η σκέψη τους επηρεάζει την ύλη, μπορούν να υλοποιούν, ταξιδεύουν χωρίς να ξοδεύουν ενέργεια, τρώνε όταν έχουν ευχαρίστηση να φάνε, διότι δεν τους χρειάζεται το φαγητό για να συντηρηθούν. Δεν υπάρχουν μυστικά μεταξύ τους και αυτά έχουν δημιουργήσει μια κοινωνία όπου εδώ και χιλιάδες χρόνια δεν ξέρουν τι θα πει πόνος, τι θα πει ανέχεια, τι θα πει φόβος και είναι άτομα, τουλάχιστον αυτά που έχω γνωρίσει, γεμάτα αγάπη. Εσείς τους βομβαρδίσατε με ερωτήσεις, εκείνοι σας έκαναν ερωτήσεις εσάς για το τι συμβαίνει εδώ στη γη? Δεν χρειαζότανε, διότι βλέπουν τα πράγματα στη γη σαν να τα βλέπουν σε τηλεόραση ή σαν να τα διαβάζουν τηλεπαθητικά. Ξέρουν δηλαδή ακριβώς τι γίνεται σήμερα στη γη. Δεν χρειάζεται να με ρωτήσουν τίποτα. Φιλικά προσκύμενοι. Πάρα πολύ φιλικά προσκύμενοι και με πρόθεση να βοηθήσουν σε αυτή την μετάβασή μας. Η γη τους ενδιαφέρει για δύο κυρίως πράγματα. Πρώτον, η γη θα γίνει το αεροδρόμιο του γαλαξία, διότι έχει πάρα πολλές χρονοχρονικές πύλες. Η Ελλάδα έχει πολλές από αυτές, όπως την Ακρόπολη, στους Δελφούς και σε όλα τα βασικά αρχαία μνημεία της, αλλά υπάρχουν και πάνω από το Ιράκ και το Ιράκ πύλες που μπορούν να χωρέσουν αστερόπλια δεκάδων χιλιόμετρων. Έτσι λοιπόν ένας άνθρωπος ή ένα αστερόπλιο μπορεί μέσω από αυτή την πύλη
να μπει και να βρεθεί στην άλλη άκρη του γαλαξία χωρίς να χρειάζεται να ταξιδεύει για χιλιατηρίδες. Το δεύτερο πράγμα που περιμένουν από τη Γη είναι ότι ο πλανήτης μας έχει μια μεγάλη ποικιλία ορυκτών που δεν την έχουν άλλοι πλανήτες και με την τεχνολογία που διαθέτουν μπορούν με μικρή ποσότητα ενός ορυκτού να την πολλαπλασιάσουν και να καλύψουν μεγάλες ανάγκες. Εμείς όταν μπούμε στην πέμπτη διάσταση θα έχουμε πάνω από το σπίτι μας μία συσκευή που θα συλλαμβάνει τις ηλεκτρομαγνητικές ενέργειες που έρχονται από το σύμπαν και περνούν στο κέντρο της Γης όταν μπαίνουν και όταν βγαίνουν και θα καλύπτουν όλες μας τις ανάγκες. Η δε μετακίνηση θα γίνεται πάνω σε μαγνητικές γραμμές με οχήματα που δεν θα χρειάζονται καύσιμα και θα αλλάζουν πορεία εκεί που οι μαγνητικές γραμμές αυτές συμπίπτουν. Και λίγο αργότερα θα μπορούμε να κάνουμε και τον διακτηνισμό, δηλαδή με το υλικό μας σώμα να μεταφερόμαστε από ένα σημείο σε άλλο. Όλα αυτά σας τα έχουν περιγράψει ή τα έχετε βιώσει κατά κάποιο τρόπο εκεί? Εγώ τα έχω βιώσει εκεί.